Καλησπέρα σε όλους τους φίλους του GameOr.gr. Σήμερα σας έχουμε την αποκάλυψη ενός μικρού μυστικού που χρησιμοποιούν πάρα πολλοί YouTubers, broadcasters, γενικότερα όσοι είναι επαγγελματίες. Είναι ίσως το καλύτερο ή μάλλον ένα από τα καλύτερα μικρόφωνα που μπορείτε να αγοράσετε για το PC σας. Πρόκειται για το Blue Yeti Pro, η τιμή του οποίου ξεπερνάει τα 220 ευρώ. Το κατασκευάζει η γερμανική εταιρεία Thomann. Και αυτή τη στιγμή θα κάνουμε το unboxing για να σας δείξουμε κι εμείς πώς μπορείτε να δουλέψετε με έναν επαγγελματικό εξοπλισμό, ο οποίος βέβαια είναι πανάκριβος, αλλά καταλαβαίνετε ότι προσφέρει την κορυφαία ποιότητα. Αυτό το μικρόφωνο, το οποίο το είχαμε στείλει για service μετά από 2 χρόνια χρήσης και μας επεστράφει πίσω, μας δώσανε original από την αρχή, είχε κάποια θέματα, μικρά θεματάκια λίγο με το volume και κάποια path που ακουγόντουσαν, αλλά η ποιότητά του σε κάθε περίπτωση ήταν άψογη. Αυτή λοιπόν είναι η συσκευασία, επί τη ευκαιρία δηλαδή σας το παρουσιάζουμε, αυτό χρησιμοποιούμε και στα video reviews στο GameOr.gr, καθότι θέλουμε να έχουμε ως δυνατόν πιο επαγγελματική δουλειά με όλα τα σύγχρονα πρότυπα. Αυτή λοιπόν εδώ είναι η συσκευασία του Blue Yeti Pro. Και να πούμε ότι το όνομά του προέρχεται από τον Yeti, τον μυθικό άνθρωπο που σύχναζε στα βουνά των Ιμαλαίων, του Νεπάλ συγκεκριμένα και του Θιβέτ, και από αυτό έτσι η εταιρεία Thomann έδωσε το όνομά της στο συγκεκριμένο μικρόφωνο. Όπως βλέπετε θυμίζει αρκετά έτσι μικρόφωνο ραδιοφωνικού στούντιο, βλέπετε εδώ και το σχετικό βραχίωνα, και πάμε λοιπόν να το δούμε ευθύς αμέσως. Το ανοίγουμε εδώ. Από το πάνω μέρος του έχει μια χάρτινη συσκευασία μέσα, την οποία απλά βάζουμε το δάχτυλο, την πιάνουμε και την αφήνουμε, και βγάζω από μέσα το μικρόφωνο Blue Yeti. Και ακριβώς εδώ ήταν στο πλάι κλειστές οι οδηγίες, το manual του Blue Yeti Pro, το οποίο έχει κάποιες γενικές πληροφορίες. Στο πίσω μέρος βλέπετε και τους Yeti εδώ σε διάφορες φάσεις, να έχουν διάφορα μουσικά όργανα, καλώδια του μικροφόνου. Συνδέεται κανονικά σε USB στον υπολογιστή σας, αλλά μπορείτε να το συνδέσετε και με στέρεο το καλώδιο σύνδεσης με τον υπολογιστή, όπου είναι από mini USB θύρα σε USB. Και πάμε να δούμε το μικρόφωνο. Βλέπετε εδώ πως ανοίγει, έτσι είναι μέσα από το Thelizol. Εδώ είναι η βάση του, το ξεκολλήσαμε και πάμε να το δούμε πιο αναλυτικά. Μαζεύεται και ξανασηκώνεται. Λίγα λόγια για τις τεχνικές προδιαγραφές του μικροφόνου. Καταρχήν, στο μπροστινό μέρος υπάρχει το mute button, master volume button, με το οποίο ρυθμίζεται αντίστοιχα το volume. Στη συνέχεια, στο πίσω μέρος συναντάμε το gain control και έχουμε και πατέντες 4 διαφορετικών πόλων, ανάλογα με τη χρήση που θέλετε να κάνετε. Ας δούμε τώρα το κάτω μέρος του μικροφόνου, από το οποίο μπορέσετε να το συνδέσετε στο PC σας ή σε κάποιο στέρεο αντίστοιχα. Αριστερά συναντάμε την θύρα mini USB που συνδέεται με τη USB στο PC, την θύρα των headset, και στη συνέχεια μία θύρα στέρεο XLR αναλογική και μία θύρα για το stand του μικροφόνου. Το Blue Yeti Pro έχει πολύ ισχυρές τεχνικές προδιαγραφές και συγκεκριμένα προσφέρει sample rate 192 kHz, bit rate 24 bit, η απόκριση συχνότητας ξεκινάει από 20 Hz έως 20 kHz, η ισχύ εξόδου του είναι στα 130 MW και στο signal to noise βγάζει 114 dB και απαιτεί τουλάχιστον 256 MB RAM στον υπολογιστή σας. Πάμε όμως να δούμε και στην πράξη πώς δουλεύει το Blue Yeti Pro και τι ποιότητα ήχου μπορεί να παράγει, και να συγκρίνουμε τις διαφορές με ένα απλό μικρόφωνο. Ωραία, για αρχή με ακούτε από το μικρόφωνο της webcam, όπου θα κάνουμε το σχετικό τεστ. Καλησπέρα σε όλους, είναι εκπομπή Users στο Sendra FM 103,3, καθημερινά 7 με 7.30. Θα είμαστε κοντά σας για να σας μεταφέρουμε τα νέα από τον χώρο των games. Όπως βλέπετε, η ποιότητα δεν είναι και τόσο καλή, να το έχετε υπόψη σας, γιατί τα μικρόφωνα της κάμερας δεν παράγουν και την καλύτερη ποιότητα ήχου. Τώρα σας μιλάω από το desktop microphone της Logitech, το οποίο κάποιοι από εσάς μπορεί να το έχετε ήδη. Είναι μια σχετικά καλή λύση από τα πολύ φτηνιάρικα μικρόφωνα. Αυτό κοστίζει γύρω στα 20 ευρώ, τουλάχιστον να το έχω αγοράσει. Ας κάνουμε το σχετικό τεστ
Καλησπέρα σε όλους, είναι εκπομπή Users στο Sendra FM 103,3, εδώ καθημερινά 7 με 7.30 θα σας μεταφέρουμε τα νέα από τον χώρο των Games. Δεν ξέρω πώς σας φάνηκε η διαφορά ποιότητας, υπάρχει μια διαφορά σε σχέση με την κάμερα. Τώρα όμως πάμε να δούμε και το μικρόφωνο Blue Yeti Pro, ώστε να διαπιστώσουμε και οι ίδιοι αν υπάρχει διαφορά. Τώρα σας μιλάω από το Blue Yeti Pro. Βλέπετε ήδη τη διαφορά ποιότητας. Ας κάνουμε και το τελευταίο σχετικό τεστ. Καλησπέρα σε όλους, είναι εκπομπή Users στο Sendra FM 103,3, στο μικρόφωνο ο Μάνος Γρυπάρης. Μαζί σας καθημερινά 7 με 7.30 για να συμμεταφέρουμε τα νέα από τον χώρο των Games. Όπως βλέπετε, η διαφορά είναι στην κρίση σας για το αν αξίζει να κάνετε αυτή την επένδυση. Εμείς πάντως συγκρίναμε και τα τρία πιθανά σενάρια, δηλαδή μικρόφωνο κάμερας, το απλό μικρόφωνο desktop microphone της Logitech και αντίστοιχα το Blue Yeti Pro. Τα συμπεράσματα τα αφήνουμε σε εσάς. Αυτό ήταν λοιπόν το Blue Yeti Pro, ένα μικρόφωνο το οποίο αποτελεί μια πολύ σημαντική επένδυση για όσους θέλουν να κάνουν ηχογραφήσεις ή γενικά κάποια βίντεο στο YouTube. Σκεφτείτε το πολύ καλά, ιδιαίτερα οι επαγγελματίες, αν θα προχωρήσετε σε αυτή την επένδυση. Κοστίζει γύρω στα 220 ευρώ. Η Thomann, η γερμανική εταιρεία κατασκευής του, δεν έχει αντιπροσωπεία στη χώρα μας, οπότε αν συμβεί το οτιδήποτε θα πρέπει να έχετε υπόψη σας ότι πρέπει η συσκευή να πάει στο εξωτερικό και να γυρίσει με έξοδα της εταιρείας φυσικά, αλλά δεν θα έχετε το μικρόφωνο για περίπου ένα μήνα. Εμείς προσωπικά είχαμε κάποια προβλήματα χρήσης με το PAF, το λεγόμενο που σας είπαμε και πριν, όπου όταν λέγαμε κάποια σύμφωνα έπρεπε, ακουγόταν ένα PAF και αντίστοιχα έπρεπε να γυρίσουμε το μικρόφωνο πίσω για να γίνει σχετική επισκευή. Παρ' όλα αυτά έχει 3 χρόνια εγγύηση, παράγει ήχο πολύ υψηλής ποιότητας και σίγουρα αποτελεί μια σημαντική κίνηση για όσους θέλουν να κάνουν σοβαρή επαγγελματική δουλειά. Από την άλλη πλευρά, σαφώς και κάποιοι μπορεί να προτιμήσετε κάποια πιο οικονομικά μικρόφωνα που βγάζουν μια ποιότητα η οποία έχει μικρή διαφορά τουλάχιστον ως προς το τελικό αποτέλεσμα που θέλετε να προτιμήσετε. Σε κάθε περίπτωση, ευχαριστούμε πολύ που μένατε κοντά μας και μην ξεχνάτε να κάνετε share τα βίντεο του gamer.gr στο Facebook και φυσικά εγγραφή στο κανάλι μας για να μας βοηθήσετε στο να σας παρέχουμε περισσότερα μελλοντικά βίντεο. Να είστε καλά!